14 σημάδια ότι μπορεί να έχει δέπη. Αρχίζει τα ραντεβού σου και γενικά δυσκολεύεσαι με του χρόνου. Είσαι πολύ αναβλητικό. Πέφτει συχνά με τα μούτρα σε κάτι και μετά το βαριέσαι και το παρατά. Μπορεί να δημιουργήσει εύκολα ένταση με του φίλου σου ή τον σύντροφό σου. Σκέφτεσαι 10 πράγματα ταυτόχρονα. Όταν συζητά, συχνά πηγαίνει από το ένα θέμα στο άλλο. Ξεχνά ή χάνει αντικείμενα εύκολα. Ζορίζει να μείνει ήρεμο, έχει ανάγκη για κίνηση. Είσαι πάρα πολύ ευαίσθητο στην κριτική. Δυσκολεύεσαι συχνά να εξηγήσει αυτό που σκέφτεσαι σε κάποιον. Είσαι παρορμητικό. Μπορεί εύκολα να πει κάτι που θα μετανιώσει, να ψωνίσει ή να φας κάτι. Επίση, όταν όλοι κολλάνε και τα πράγματα είναι κρίσιμα, είσαι ο μόνο που μπορεί να βρει τη λύση. Είσαι πολύ ευαίσθητο στο τι νιώθουν οι άλλοι και έχει έντονη ενσυναίσθηση. Έχει ένα έντονα δημιουργικό μυαλό και σκέφτεσαι συχνά έξω από το κουτί. Το κάθε σημάδι από μόνο του δεν σημαίνει κάτι. Αν αναγνωρίζει πολλά, ίσω έχει νόημα να το ψάξει περαιτέρω. Η δέπη υπάρχει σε ένα φάσμα. Δεν είναι είτε έχει όλα ή τίποτα. Το μέσο άτομο με δέπη έχει ακούσει 20.000 περισσότερες επικρίσεις σε σχέση με ένα νευροτυπικό άτομο μέχρι την ηλικία των 12. Μη διαγνωσμένα άτομα με δέπη μπορεί να νομίζουν ότι είναι τεμπέληδες, ξεχασιάριδες, άγαρμποι, αναβλητικοί. Γενικότερα προβληματικοί. Βλέπω συνεχώς άτομα που δεν σκέφτηκαν ποτέ ότι ίσως έχουν δέπη. Έχουν πολύ κακή άποψη για τον εαυτό τους και είναι μεγάλη ανακούφιση όταν συνειδητοποιούν πως δεν είναι θέμα χαρακτήρα. Είναι ένας διαφορετικός εγκέφαλος με δυσκολίες αλλά και με ειδικά χαρίσματα που απλά θέλει τη δική του διαχείριση.